Λοιπόν, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Bandits in the Ink Machine. Έχω παίξει λίγο, έπαιξα 10 λεπτά και να δω πως είναι. Καλό φαίνεται. Είδατε, δεν παίζουμε Hello Neighbor πάλι. Οπότε ας ξεκινήσουμε. Το keyboard πάλι θα σας πάει στα νεύρα από ό,τι καταλάβατε. Δεν άλλαξα κάτι. Οπότε πάμε. New game. Ok, πάμε. Ωραία, chapter 1, moving pictures. Ελπίζω μην ακούγεται το PC γιατί αυτή τη στιγμή κάνει σαν αεροπλάνο. Share workshop. Έλα. Τώρα πάμε. Γιάουμε. Joy Drew Studios. Ωραίο. Μπράβο, Joy. Μια χαρά. Πω, καλοσυντηρημένο βλέπω. Εδώ με τα ποτίκια θα καθόμαστε να περνάμε καλά. Έλα παιδά. Και με ρεύμα εδώ πέρα. Εδώ δεν υπάρχει ψυχή για ψυχή και έχουν όλα τα φώτα ανοιχτά. Δεν τρέπονται. Α, στάζει και μελάνια. Εντάξει τώρα, ντροπή αυτά τα πράγματα, παράδεκτα. The Dancing Demon. Οκ. Το παλιό του γράφει. Τι καρέκλα είναι αυτή. Ρε, πολύ βολική φαίνεται. Καλύτερα από τις καρέκλες που έχουμε στο σχολείο. Για πάμε. A few. Τους 48 άνθρωποι πήραν εδώ πέρα, τα είχαν κλειδωμένα εδώ μέσα, πρέπει να είχαν κλειδωμένη την πόρτα. Λεφτά δεν τα πλήρωναν. Τι είναι τούτο ρε. Άρε σκαμπό αυτό, δεν έχει βλακίες. Εδώ πάμε καλά. Έχει τουαλέτα. Για μπαρωμένη κάποιος τη βούλωσε, δεν μπορούμε εδώ πέρα. Ωραία, πάμε και από εδώ να δούμε τι έχει. Dreams come true. Με μελάνια να στάζουν από τον τοίχο. Θα δω εγώ dreams τώρα, περίμενε. Θα πεταχτεί ο Μπέντι από καμιά μεριά. Τι θα γίνει εδώ πέρα, όλες οι πόρτες κλειδωμένες είναι. Watch your step. Οπ, όχι ρε. Dry cells. Dangerous, keep out. Όχι. Μου πεις τι θα κάνω. Dry cells, έλα. Βάλ τα dry cells εδώ. Χούστο! Πολύ έξυπνο να βάζω μια εταιρεία μπρος μετά από τόσο καιρό, δεν ξέρω πόσο. Πολύ έξυπνο, όλα αυτά είναι καλοσυντηρημένα αυτή τη στιγμή. Το Ink Machine. Locate the power station. Εγώ πρέπει να τα κάνω όλα. Πού είναι ο Joy να βοηθήσει αυτός λίγο. Τσεκάρ. Όχι ρε πα. Ωπ, έχει ανοιχτή πόρτα εδώ. Ποιος την ξύκλειδωσε, ο Joy. Joy, άμα μου κάνεις κολπάκια βγες έξω, εντάξει. Τι είναι εδώ πέρα. Α, ναι. Τώρα ετοιμάζεις να πάρεις λεφτά εσύ από τον Joy. Πολύ ωραία. Ένα άδειο δωμάτιο. Μια χαρά, χρήσιμο. Εκεί εγώ κάθομαι εκεί στην γωνία και κλαίω, είναι πολύ ωραία. Work hard, work happy. Ναι, τι γράφει εκεί. Danger, keep out. Και άμα ήθελα, έχουν πέσει τα ταβάνια εδώ πέρα, δεν υπάρχει. Joy, δεν το προσέχεις το μέρος εδώ. Έχει χαλάσει. Οκ. Ω, φέρε εδώ. Σιγά. Φύγε. Έλα, πάμε να βρούμε το power station, δεν θυμάμαι τι μου είπε. Οπα, φέρε εδώ. Όπα. Ρε Joy, θα με σκοτώσεις εδώ μέσα, δεν γίνεται. Όπα. Ουι. Goofy. Όχι ρε. Όχι ο Goofy. Who's laughing now? Όχι ο Goofy πάντα.
Εγώ πρέπει να το κάνω αυτό. Εγώ. Καλά, το κάνω εγώ. Λοιπόν, θες ένα βιβλίο, ένα κατσαβίδι, πως λέει τούτο εδώ, ένα γρανάζι, ένα μπουκάλι μελάνι, μια νότα και ένα αρκουδάκι. Ωραία, αυτό το έδα στο δωμάτιο του Γκούφι. Πάμε να το πάρουμε. Οπα, καλησπέρα. Ζωή, πολλά αστεία κάνεις, βλέπω και δεν μ' αρέσει. Εσύ με κάλεσες. Άρε Γκούφι, θα φανταστώ δεν το χρειαστείς αυτό άλλο. Έχει κουκαλάκι εδώ, μοιάζουνε λίγο, ναι, σαν εντάξει, θα τα βρεις εσύ. Έτσι δουλεύει αυτό. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, τώρα θα χαλάσω μισή ώρα από τη ζωή μου να ψάχνω για αυτές τις βλακίες μου ζήτησε. Όπα, η βελάκια εδώ. Άρε, πάμε λίγο. Εκεί. Δεν το έδατε αυτό ποτέ. Εκεί. Τώρα. Ανάμεσα. Όχι ρε γάμο. Έχει βιβλία εδώ. Δεν θέλω βιβλίο. Έτσι, μπράβο. The Illusion of Living. Πολύ ωραίο βιβλίο. Να το γρανάζει. Λοιπόν, τι άλλο μου ζήτησε. Κάτι νότες εκεί πέρα, κάτι αρκουδάκια, δεν θυμάμαι. Οπα, το αρκουδάκι. Φιερτούδο. Τι είναι εδώ. Άστα, μην τα περάσουμε αυτά καλύτερα. Πάμε πίσω να τα βάλουμε να δούμε τι άλλο μας έμεινε. Το αρκουδάκι. Το βιβλίο. Το γρανάζι. Και τώρα τι άλλο θες. Μία νότα που δεν ξέρω τι είναι. Μήπως θέλει το ραδιόφωνο που είδαμε πριν. Και αυτό ένα κουτάκι μελάνι. Καλά, πάω εγώ να ψάξω τώρα. Ετοιμαστείτε τώρα. Χάμος θα γίνει. Σε ποιο δωμάτιο είναι το κασετόφ. Να το. Όχι, δεν θέλει. Ένα βινίλιο εδώ πέρα. Αυτό ήθελε. Όχι το ραδιόφωνο. Λοιπόν, θα κάνω μια τρελή υπόθεση τώρα. Λογικά το κουτάκι μελάνι θα είναι το δωμάτιο αυτό. Ρε που το ήξερα. Μια χαρά, πάμε. Πάμε εδώ να βάλουμε μπρος την εταιρεία. Θα είναι περήφανος ο Τζόι για μας. Θα μας δώσει μέχρι. Βέβαια, και ο θέλω την εταιρεία, κράτα τη δικιά σου. Αυτό θα πέσει πάνω μου σε λίγο. Λοιπόν, για πάμε. Το βινίλιο και το μελάνι. Μήπως εννοείς αυτό. Locate the pressure valve. Αυτό το θυμάμαι. Εδώ πέρα τώρα τα έχω συγκρατήσει εγώ αυτά. Τώρα εδώ θα γίνει, χαμός θα γίνει. Τώρα σε ποιο δωμάτιο δεν θυμάμαι, αλλά ότι είναι κάπου αυτό ξέρω. Αλλά αρκεί. Όπα. Ρε Τζόι, μου κάνεις κολπάκια εδώ πέρα. Τζόι, δεν σ' άκουσα να τρέχεις όμως και... Τζόι, πολλά κολπάκια μου κάνεις και δεν ξέρω πώς τα κάνεις. Είναι αυτόματα, αυτά έχουν Bluetooth. Τι Bluetooth, να το δω. Είδατε, με έφερε ο Τζόι εδώ πέρα. Τρέχα. Ρε, είναι σπασμένες οι σωλήνες εδώ, θα πλημμυρίσουμε. Ρε, είναι γεμάτο μελάνια. Τα καινούρια παντελόνια άμα το. Turn on the ink machine. Τώρα από τα κάναμε σκατά εδώ πέρα. Έλα. Ready. Μια χαρά είναι ready. Για να τραβήξουμε αυτό. Ετοιμαστείτε τώρα. Δουλεύει. Γιατί τώρα είναι πιο σκοτεινό. Γκούφι, φτιάξαμε το μελάνι, Γκούφι. Μπράβο μου. Πάμε εδώ. Μόνο σε με αγγλιτσάρει ο ήχος ή έτσι είναι απλά η μουσική. Ρε Τζόι, ξυπόλυτος είσαι εδώ μέσα ρε Τζόι. Δεν θέλεις δει πως είναι το πάτωμα. Ρε, θα χτυπήσει το παιδί. Όχι, αυτός δεν ήταν ο Τζόι, αυτός ήταν ο Μπέντι. Ρε Μπέντι. Ρε τρέχα. Μπέντι, συγγνώμη.
Μπέντι, δεν ξέρω τι έκανα, δεν ξέρω αν έκανα κάτι κακό. Ωραία, Μπέντι. Α, μου είσαι εδώ. Ναι, το exit, τρέχα στο exit. Ω! Hello, Μπέντι. Γεια σου, Μπέντι. Ρε Τζόι, δες τι έκανες ρε. Ρε, το πάτωμα ήταν σάπιο, πέτησε λίγο μελάνι πάνω και πάει, έπεσα μέσα. Όχι, άμα. Τι είμαστε εδώ, κασιστόφωνο. Από ό,τι κατάλαβα, αυτοί που γλιτσάρουνε δεν είναι απλά το game, έτσι είναι φτιαγμένο. Α, η βαλβίδα εδώ. Κλείστη. Μα κάνει ναι. Μπράβο ρε, μπράβο. Αυτό πώς το κλείνουμε τώρα? Εντάξει, δεν κλείνει αυτό. Έχει εδώ κάτι ντουλάπες. Για πάμε. Άρε ζωή, έχει και μεγάλο υπόγειο εδώ πέρα. Keep out. Δεν κατάλαβες, πεις τα κάνω. Α, εδώ είναι μελανάκι. Αν έχεις βαλβίδα εδώ πέρα να φύγει κάτω. Μπράβο ρε. Α, πάντως από αποχέτευση τα έχει κάνει ο Τζο εδώ πέρα. Μια χαρά, δεν έχω παράπονο αποχέτευση. Έλα, αυτές οι βαλβίδες πρέπει να τις ανοίγουμε να φεύγει. Για πάμε. An axe may come in handy. The creator lied to us. Α, ο creator είναι ο Joy, μήπως είπε... Come in handy. Ωραία, πάμε λίγο. Τώρα, έλα, Μπέντι, έλα. Τώρα εδώ σε έχω έτοιμο. Τώρα, δεν φοβάμαι τώρα, τελείωσε. Έλα εδώ, πλησίασε. Άμα τον μας, πλησίασε. Λογικά τον μας, αλλά δεν πειράζει. Κάνει σεισμό. Τώρα το κοιτάξω το κινητό που ήταν ο σεισμός, πόσα ρίχτερ ήταν. Όχι. Έπεσε κάτω ρε, γλίστρισε, είχε μελάνι. Όχι. Σήκω ρε. Έρξε ύπνο τώρα, έχεις να ροχαλίζεις λίγο. Ρε σήκω. Δεν πρέπει να είναι καλά. Α, να το, chapter 2, The Old Song. Τι what happened ρε, έπεσες κάτω. Γλίστρισες, είχε μελάνια εδώ πέρα. Οκ. An axe may come in handy. Χαίρομαι πολύ. Αυτά για ποιον είναι? Για μένα? Γιατί έχει δύο? Το ένα για τον Μπέντι και το άλλο για τον Goofy, έτσι. Α, για μένα. Utility Shaft 9. Joey, έχω αρχίσει να νομίζω ότι μη ήθελα να με παγιδεύσεις. He will set us free. Όπα! Φέρτα εδώ. Εσύ θα μου πεις. Amen. Εντάξει, συγγνώμη. Κάνονισε, αυτό δεν μ' αρέσει έτσι όπως μοιάζει. Ρε να φύγω κάτω. Τι έχει από εδώ? Αυτά είναι, είπαμε δεν είναι για μένα. Έτσι. Τάκ. Μπέντι αγόρι μου, γιατί με κυνηγάς? Όχι! Πάει ο Μπέντι. Τι του Μπάκμαν στον τοίχο? Όχι. Work hard, work happy. Το είδαμε και πριν αυτό. Άρε, πάμε πάλι μες στα μελάνια. Έτσι γλίστρισες αγόρι μου. Μετά είναι what happened. Joey, εσύ είσαι αγόρι μου. Joey, δεν είναι αστείο. Ωρε φέρε. Τι θα κάνεις αυτά τα ποινή? Φέρτα. Εγώ μελανάκια αυτά, φέρτα εδώ, δεν αφήνω ούτε ένα. Με έφερε ο Τζόι εδώ. Ρε πάρτ. Με κορυδεύει τώρα εδώ. Με έφερε ο Τζόι εδώ, θα σου κλέψω όλα τα μελάνια. Είτε από εδώ. Αυτό να το κουμπίσω. Αυτό να τα κουμπίσω.
Τελευταία φορά που τα ακούμπησε αυτό, find 3 switches. Τελευταία φορά που τα ακούμπησε αυτό είναι κάτι κακό, είσαι σίγουρος? Γεια σου ρε Μπέντι. Για να δούμε 3 διακόπτες τώρα. Γιατί να είναι 3, ας πούμε, σε όλη την εταιρεία, μην είναι 9 ασφάλεια. Τάκ να ανεβάζει να παίρνει μπρος. Τι είναι αυτό, Όχι, ας είναι ασφάλεια. Απλά βρέχει κύκλο στα καλώδια μαζί. Τι είναι αυτό? Α, να το ένα. Τάκ. Κάπου εδώ είχα δει άλλο ένα. Τάκ. Άλλο ένα, άλλο ένα. Οπα, φέρτω εδώ. Μια κιθάρα εδώ. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Α, έχει 3. Ωραία, έχω αρχίσει να νομίζω ότι ένα είναι για μένα. Εδώ είναι. Α, εδώ είσαι. Raise the gate. Το gate είναι αυτό? Έλα. Πάμε. Έτσι, μπράβο, εξερευνούμε καινούργια σημεία σε αυτή την εταιρεία. Πάμε μέσα. Εδώ είσαι. It's really dark. Εγώ βλέπω, οπότε... Έλα, κασέτα. Λοιπόν, από ό,τι κατάλαβα, αυτοί οι διακόπτες, οι βαλβίδες που είχαμε και ανοίγαμε, μπήκανε από τον Τζόι γιατί έχανε μελάνια. Οπότε ο Τζόι τα ξέρω ότι είναι σκατά η εταιρεία του, αλλά... Άρε Μπέντι, αλλά δεν έκανε κάτι. Send from above. From above εγώ έκανα send, αλλά τέλος πάντων με έφερε εδώ κάτω. Stairs. Σε λίγο, κάτσε να εξερευνήσουμε εδώ πάνω. Α, μου λες ότι πρέπει να πάω στις σκάλες, Θα σπάνε. Όχι, όχι ρε. Άιντε πάμε στα stairs. Μη κοροϊδεύεις τώρα. Αυτό? Δουλεύει αυτό. Τι είναι τούτο? Όπα. Μου πιάνει τα κολλιά. Έτσι το σκοτώνουμε αυτό. Μωρέ, πες τα έτσι. Άντε. Ανώμαλε. Έλα, μουσική πέθανε. Μουσική πέθανε. Θέλω να ακούσω την κασέτα. Καλά. Λοιπόν, δεν κατάλαβα τίποτα. Άγαζα ταινιούλες εδώ πέρα. Δεν κλείνει τώρα? Όχι, πάμε κάτω να δούμε τι έχει. Κάτσε, γιατί από εδώ βγαίνουνε. Έχετε από εδώ. Παιδιά, συγγνώμη, φεύγω. Τι... Εντάξει τώρα, τι spawn camping είναι αυτό τώρα, ντροπή σας. Αυτό πώς φεύγει? Παιδιά, συγγνώμη. Μελανάκι. Φέρ' το εδώ. Πιες μελάνι, αγόρι μου, σου κάνει καλό. Λίγο μελάνι την ημέρα του γιατρού του κάνει πέρα. Σου ήρθε να κάνεις και αστεία εδώ πέρα, δεν έχεις να πέσω εδώ ή θα μείνω? Έλα μωρέ, που σου είναι το ink τώρα, άνοιξε την πόρτα, μέσα είσαι. Μπορώ να περάσω από εδώ? Όχι, γιατί το παράθυρο δεν σπάει. Closet. Έλα μωρέ, και θες να σταματήσεις και το ink. Πώς σταματάς το ink? Απλά πάντα άνοιξε το. Είσαι και ιδιότροπος. Ναι, κανόνισε. Έρχομαι. Recording, τι recording? Τζοή, ταινιούλα με κάνεις? Εδώ είμαστε. Μήπως είναι εδώ η βαλβίδα? Τίποτα είναι αυτό, έτσι απλά έκανε ήχο. Ναι. Η Alice δούλευε εδώ, αλλά δεν κατάλαβε το Joy είναι
Δεν είναι καλά πάντως. Εδώ. Έκανε και ορχήστρα εδώ πέρα. Και να δεις τώρα ότι αυτά θα χρειαστεί να τα κάνουμε μια συγκεκριμένη σειρά. Εντάξει, ας τα κάνουμε. Αλλά εγώ θέλω που είναι η βαλβίδα. Εγώ τη βαλβίδα θέλω να φύγω. Οπ. Γεια σας, Δεν θέλω κόλπα. Εδώ γιατί δεν μπορούσα να πάω. Ναι, συγγνώμη. Είτε από εδώ. Θα ξαναδοκιμάσω να πάω. Α, έφυγε. Είναι μιας χρήσης. Όχι, δεν θέλει. Δεν ανοίγει η πόρτα, αυτή είναι κλειδωμένη. Άλλο που είναι τόσο σάπια, μια κλωτσιά θέλει, αλλά δεν το. Εδώ ήρθα πριν, αλλά. Τι ήταν αυτό? Κάνε reload όπλο τώρα, με σκοτώσουν εδώ πέρα, δεν θα. Α, έχει κασέτα εδώ. Κάτι μου έκανε εκεί κάτω για stairs, αλλά ξέχασα. Οπότε όπου βρω σκάλες πάω. Τώρα κάτι σκέφτηκα. Αυτός λέει ότι χάνει τα κλειδιά του για την τουλάπα, για το closet εδώ. Και είπε πως τους εκάδους. Τους εκάδους έψαξα. Μήπως δεν τους έψαξα όλους? Για περιμένω τώρα. Συνδύασα 10 πράγματα. Λοιπόν, αυτόν είπαμε τον έψαξα, δεν έχει κάτι εκεί μέσα. Μήπως θέλει να το σπάσω? Όχι, δεν έχει αυτός κάτι μέσα, ξεκάθαρα. Γιατί ότι ξέρω ότι έχει music κάτι να κάνω match, αυτό ξέρω. Και τη σειρά. Αλλά τώρα πώς πάει αυτό? Όχι, εδώ ξεκίνησα. Εδώ δεν έχει τίποτα. Εδώ μέσα λογικά δεν έχει κάδο. Είπε η κασέτα που τα άφησε σε πιο κάτω είναι, αλλά δεν πρόσεχα. Ούτε εδώ έχει κάτι. Πού άλλο έχει κάτω? Α, μήπως έχει πίσω? Λοιπόν, πάμε προς. Άμα δεν έχει κάτω πίσω, θα φτιάξω όλο κλειδί μόνος μου. Να τα. Πω. Και του έδωσε και 2 κλειδιά. Και τα έχασε και τα 2. Καλά να πάθει τώρα. Του δίνει 2 κλειδιά και χάνει και τα 2 και μετά σου έρχεται περίοδο θα απολύσουν. Να το. Μισή ώρα. Έλα. Drum, πιάνο και 2 φορές το μπάντζο. Από ό,τι κατάλαβα. Λοιπόν, drum, μπάντζο, 2 φορές το πιάνο. Και δεν είναι τίποτα. Πάω να ξανακούσω την κασέτα, γιατί ό,τι να είναι. Δεν γίνεται τίποτα πράγμα. Μήπως πρέπει να έχω εκείνο το πράγμα μπρος? Ξέρω. Θα δοκιμάσω τα πάντα σε αυτό το σημείο. Έχω μείνει εδώ, ούτε εγώ δεν ξέρω πόση ώρα. Το file που κάνω record θα είναι 48 GB από μένα να κάθομαι να παίζω αυτά. Ωραία, μια βάλα εσένα μπρος. Πάμε να δούμε τώρα τι θα γίνει. Λοιπόν, drum, πιάνο, banjo, το θυμάμαι αυτό. Drum, πιάνο. Το έκανα. Δεν το πιστεύω. Μπράβο ρε. Έτσι, μπράβο. Έλα εδώ, τα στη σειρά. Ακούω. Μπέντι. Εσύ είσαι αγόρι μου. Έχει τουαλέτα εδώ. Ναι. Εδώ, αυτό, όποιος είχε εδώ πέρα την καλύτερη θέση. Αυτό το γραφείο θα το ζήταγα εγώ. Αυτό το γραφείο λέω θα το ζήταγα εγώ. Έχει και τουαλέτα δίπλα. Χαμός θα γινότανε. Όπα.
άνοιξα αυτή την πόρτα. Μπράβο μου, τι κατάφερα. Flow. One. Τι μας λέει, One. Τι one. Λοιπόν, μπράβο. Όχι, σοφ. Μην βγεις. Άντε ρε. Έλα ρε, φύγε. Κάμια είστε. Θα βγουν κι άλλα τώρα βέβαια. Μήπως έκλεισε το μελάνι, δεν στάζει πια. Όχι, φυσικά και στάζει. Γιατί πρέπει να βρω. Έλα, δεν στάζει πολύ τώρα. Άμα ενοχλεί. Pump control. Εκεί μέσα είναι. Αλλά θέλει δεύτερο. Τώρα αυτό το δεύτερο που είναι. Ποιος ξέρει. Λοιπόν. Έχει αδειάσει εδώ. Ωρε. Αυτό είναι άστρο, τώρα με τρόμαξες. Utility access. Όχι ρε. Πας το βάλ το δαχτυλός μέσα και γύρνα το. Utility access. Κάτι άναψα τώρα εγώ. Πάνε πάρε βάλβα από καμία από τις άλλες τώρα, εκεί που άνοιξες. Τι έχεις φτιάξει εδώ κάτω. Down here we are all sinners. Λοιπόν, από εκεί δεν πάω σίγουρα. Ρε, κρατάει τη βάνα στο χέρι. Ρε, φέρ τη βάνα, Μπρι! Ναι, αλλά έφυγε γιατί είναι χέστη σαν την άρθει εδώ πέρα. The ship will come to... Πώς διαβάζετε αυτό τώρα. Slaughter. Όχι, καμία σχέση. Slaughter, καλά το διάβασα, άντε. Μια χαρά. Τι ακούμε. Μελανάκι και τώρα. Λοιπόν, κάποιος μένει εδώ κάτω. Τώρα, άμα αυτός που μένει είναι ζωντανός. Να το. Φέρει βαλβίδα. Όχι. Έλα ρε. Μου πήρε τη βαλβίδα. Να το. Λοιπόν, το κάνεις άλλη μια φορά, αυτή βγάζω δυναμίτη και το βάζω εδώ μέσα. Τι θα το κάνω κολπάκι, λογικά εδώ θα βγει. Να το. Τάκ. Όχι. Λοιπόν, περίμενε τώρα, περίμενε. Λοιπόν, δεν βλέπω να το βρίσκω. Εγώ πρέπει κάτι να κάνω. Sing with me. Δεν βοηθάει αυτό, το ξέρεις. Όπα. Πού βοηθάει αυτό? Λοιπόν, αγόρι μου, θα ήθελα να πας εκεί. Όπα, εκεί πάνε, εκεί. Τώρα, δεν μ' αρέσει εκεί, θέλω να είσαι εδώ. Πώς σε πάω εγώ τώρα εκεί? Για το καλό σου είναι, μωρέ. Όχι εκεί, στη μέση. Όχι εκεί σου λέω, στη μέση. Κάτι μου λέει ότι δεν θα βοηθήσει αυτό. Λοιπόν, δεν βοηθάει εκεί που πας. Όχι. Πάρε και εμένα μαζί. Δεν λέει να πάρει εμένα. Ρε, πάτα το μοχλό, μιλά ελληνικά. Λοιπόν, εδώ έλα.
Α, λοιπόν, άμα του έρθω κάπως εδώ, γιατί πρώτη φορά το βλέπω να πάει εδώ, κάπως θα το κορυδέψω τώρα να πάει εκεί. Εκεί σε έχω, εκεί. Τάκ. Άντε. Φέρε εδώ τη βαλβίδα μου. Nice hat. Αχα. Λοιπόν, τώρα δεν με σταματάει τίποτα. Να πεταχτεί ο Μπέντι, ο Γκούφι, ο άλλος και ο Τζο όλοι μαζί. Ο Τζόι δεν θυμάμαι πως το λένε τώρα, τα ξέχασα, παίζω ώρα. Δεν με νοιάζει καθόλου, αυτή η βαλβίδα θα μπει, τελείωσε. Τώρα, πού θα μπει, κάτω λογικά, αλλά εγώ έφυγα κάτω γιατί ξεχάστηκα γιατί μίλαγα. Έλα, χωρίς τη βαλβίδα. Άψε. Okay, that should do it. That should do it. Μακάρι να do it. Return to Sammy's office. Άιντε. Έρχομαι, Sammy. Τώρα ναι. Τώρα άλλο που στάζει από το ταβάνι. Αλλά τώρα ναι. Τώρα μπορώ να μπω μέσα. Αυτό δεν το πατάω. It's time to believe. Ναι, believe εδώ πέρα μια βαλβίδα. Take the stairs. Stairs εννοείς το exit. Πάμε στο exit. Φεύγουμε παιδιά, φεύγουμε από εδώ. Γλιτώσαμε. Σίγουρα. Είμαι 100% σίγουρος ότι το γλιτώσαμε. Είδατε! Γλίστησε. Πάτησε μελάνια. Μπέντι δεν θέλω. Μπέντι νιστάζω ακόμα. Sheep. Μπέντι αυτό είναι δικό μου. Ναι, εντάξει, αλλά Μπέντι αυτό είναι δικό μου. Μπέντι αυτό είναι δικό μου, Μπέντι. Μπέντι είναι δικό μου, λέω του σίγουρα. Ναι, look familiar. Μήπως είσαι ο Τζόι, ρε. Τζόι, άμα είσαι εσύ, εγώ δούλευα εδώ. Αλλά δεν θυμάμαι, Τζόι, να σε φτιάχνω ένα σοπομελάνι. Α, είσαι ο Τζόι. Ή ο Μπέντι. Λοιπόν, δεν ξέρω, έχω μπερδευτεί. Quiet, συγγνώμη. Ακούω. Ο Γκούφι. Ξύπνησε ο Γκούφι. Please πες μου ότι δεν ξύπνησε ο Γκούφι. Α, εσένα δηλαδή, εγώ ψοφάω. Θα μου φέρεις το σοκουράκι. Δεν νιστάζω. Α, δεν είσαι ο Μπέντι. Για να λες hear me Bendy, δεν είσαι ο Μπέντι. Μπορώ please να φύγω. Κάτι σαν άρχεται, αλλά εγώ δεν ξέρω πως φεύγω από εδώ. Τάκ. Το exit, πού είναι το exit? Άρα θα μείνω εγώ στον τόπο της βλαγικής στο πα... Μην πεθάνω έτσι τώρα, μην πεθάνω έτσι. Από εδώ. Και αν δεις τώρα δεν θα χρειάζεται να πάω από εδώ. Αυτό το ink machine. Πάμε από εδώ. Άντε μωρέ, που θέλεις sacrifice τα σκηνάκια και τα ανσάπια. Μου σπάς το τσεκούρι. Μπουνιές. Άρε Μπέντι. Μπέντι, ξουζουζίτσουγο, μη με βλέπεις έτσι. Μπέντι. Ρε, μου πια στα κολλιά με έβαλε.
θα έλεγα κάτι γι' αυτό έτσι όπως μοιάζει, αλλά δεν θέλω να μου κατεβάσουν το βίντεο. Ω, πρέπει να προχωράω τόση ώρα καθόμουν εγώ, λέω, μια χαρά φαίνεται. Προχώρα, πάμε. Από εδώ βγαίνουμε έξω. Φυσικά και δεν βγαίνουμε έξω. Μπέντι. Μπέντι. Πού με έφερε. Όχι πάλι, όχι. Πριν λίγο. Ρε. Τι. Αυτό θα χρειάζεται να το κάνω εγώ κάθε φορά που ψοφάω. Ο μπουνιές έχω, μου σπάσει το τσεκούρι. Άρα εγώ πρέπει να το κάνω αυτό κάθε φορά τώρα. Λοιπόν, από εδώ βγαίνεις. Exit λέει από εκεί. Δεν με θες να πας στο exit. Πουρμπούλο. Δεν με νοιάζει, βγες έξω, δεν με νοιάζει καθόλου. Έχω φύγει εγώ. Έχω φύγει έτσι όπως είμαι. Από εδώ. Η πορτούλα να... Και αυτό νομίζω περπατάει στα μελάνια. Μικρό πρόβλημα. Αυτό τρέχει γρήγορα στα μελάνια και εγώ δεν τρέχω. Γιατί αυτό είναι φτιαγμένο από μελάνι. Λοιπόν, θα κάνω κολπάκι τώρα. Θα κάνω στάντι το μέρος πριν φύγω. Λοιπόν, από εκεί ξεχέζεται το μπέντι. Από εκεί λέει exit. Από εκεί έχει μελάνι. Πάμε εδώ. Μπέντι, φιλικά είπα εγώ. Μπορώ να κλείσω την πόρτα. Έκλεισε η πόρτα. The believer. Άρε. Πάει ο Μπέντι. Περνάει μέσα από τείχους και τέτοια. Αλλά τώρα έβαλα τη σανίδα στην πόρτα. Δεν περνάει από εκεί. Lift. Όχι Είναι someone there, γιατί αυτό δεν κουνήθηκε μόνο του. Όχι, no come out. Γκούφι. Άρε Γκούφι, γεια σου αγόρι μου. Νόμιζα ψόφισες. Μπόρις, ναι, συγγνώμη. Εγώ Γκούφι, σαν τον Γκούφι έμοιαζε. Μπορεί είναι μαύρη οθόνη, μπορείς να του φτιάξεις. Σταμάτησε η μουσική. Chapter 3, Rise and Fall. Πριν έκανα Fall, δεν έκανα Rise, αλλά εδώ θα κάνουμε και Rise και Fall. Άρα είχαμε και τον Μπόρι. With Boris the Wolf. Άρα Μπόρι και σε έλεγα Goofy τόση ώρα. Leave the safe house. Γιατί αφού είναι safe. Αφού λέει safe. Τι έχουμε εδώ, ink. Πάμε από εδώ. Άρε Μπόρις, εσύ είσαι καλό. Θες να με σκοτώσεις. Μια χαρά είσαι εδώ το σπιτάκι σου εσείς. Μια χαρά είσαι, δεν υπάρχει παράπονο. Όπα φέρω αυτό εδώ, θα στα πάρω όμως. Άμα βρω τέτοια με μελάνι, τα έχω ξαφανίσει να ξέρεις Μπόρι. Μπόρι. Tip talk to Boris. Hey buddy, you seen that lever handle around? Or are you holding it hostage until I make you something to eat? I thought so. Let's see what we got. Πινάδε, λοιπόν. Find 3 soup cans. 3. Άρε Μπόρι, πεινάει ο Μπόρι, δεν μου δίνει το... Βρήκε ευκαιρία τώρα. Έλα. Ένα εδώ. Εντάξει, μικρό είναι αυτό το μέρος. Ink λέει εδώ πέρα. Άμα του βάλω ink, καταλάβει τίποτα. Πω Μπόρις. Μπόρις. Μπορεί έχει ένα ink εκεί πέρα, αλλά δεν ανοίγει η πόρτα. Το βρήκα εδώ. Εντάξει, μπορεί δεν θα το πάρω από το μπάνιο, μη φοβάσαι. Make Boris soup, θα σου κάνω την καλύτερη σούπα που υπάρχει. Έλα, μπορεί. Τι είναι αυτό. Ευχαριστώ ρε. Φεύγω, Γιάτσι. Γεια σου.
Ευχαριστώ πολύ που με φιλοξένησες και ναι, αυτά. See what's out there. Don't wander off. Let's see what's out here. Οπ. Α, μ' ακολουθήσεις. Θα πάμε μαζί. Πάμε λίγο. Και το πόδι για βοήθεια τώρα. Τώρα είμαστε δύο. Μπέντι, άμα θες βγες έξω, άμα δεν... Τι έχει εδώ. Α, για να κρύβομαι. Μπορεί, δεν θα πάει καλά αυτό. Looks like it's really dark up ahead. Let's find some light. Είχε εδώ flashlight. Find the flash. Το βρήκα. Μπορείς. Από εδώ. Πάμε αγόρι μου. Don't be scared, Boris. Keep the light near you so you don't get lost. Ναι, εσύ έλα κοντά μου. Μπορείς, δεν θα έρχομαι εγώ κοντά σου. Ναι, περίμενε. Ink. Μπορείς, εσύ εδώ μένεις. Δεν ξέρεις πως βγαίνουμε έξω. Εμένα περίμενες. Πόσο καιρό μένεις εδώ. Έλα εδώ. Did you hear that? Α, χέστης τελείως. Θα κοιτάω πίσω. Όχι απλά θέλω να αποδράσω, πρέπει να προσέχω και τον Μπόρι τώρα. Μπορεί, ξέρεις τώρα πώς να βγούμε έξω, έλα μωρέ που δεν ξέρεις. Οπ. Another dead end. I don't see any other way through. You got any ideas, Boris? Talk to Boris. Μωρέ. Μπορείς, ακόμα δεν έχω μάθει crouch. Πάει ο Boris, μου πήρε και το φακό. Boris, πατάω control, πατάω shift, πατάω C. Α, δεν χρειαζόμασταν crouch. Θα βρούμε εμείς καινούριο εξτά στον Μπόρι. Πάει, βγήκε ο Μπόρι μόνο του. Α, I don't remember any of this. you don't remember. Ούτε εγώ. Γιατί εγώ δεν έχω παίξει, είναι γι' αυτό λίγο. Ναι, αυτό ότι μπορώ να κρυφτώ δεν είναι ποτέ καλό. Τουλάχιστον να κυνηγάει ο Θοδωρής εδώ πέρα. Εδώ είναι... Εδώ έχουμε άλλα προβλήματα. Ναι, από αυτό ξέρω ότι ξεχέζονται κάτι και δεν έχω τσεκούρι, μόνο μπουνιές. Why is there always something blocking the door? There Για- be a way through. Γιατί αυτός που έφτιαξε το παιχνίδι θέλει κάπου να ψάξουμε. Restore power level. Αυτό κουνιέται. Περίπου. Πολλά από ό,τι κατάλαβα, αυτός που έβαφε τις κούκλες δεν τις έβαφε καλά. Αυτό δεν ήταν πίσω μου. Λογικά. Έχουμε του Μπόρις. Αυτό δεν ξέρω τι είναι. Μην μου πεις ότι θα με κυνηγάει γι' αυτό σε λίγο. Δεν μου φτάνε τούτος. Restore power. Ακολούθησε τα καλώδια. Εδώ είσαι. Τάκ. Unclog the belt wheels. Άντε. Τα έκανα unclog, δεν θέλει κι άλλο. Όχι, τώρα δουλεύει. Θέλει γύρισμα, όχι. Μια χαρά. Α, έχει και από εδώ, Τάκ. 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 Turn on the machine. Παπ. Εδώ είμαστε. She's quite a call. Call, γιατί έχει θαυμαστικό. Οκ. Μπορώ please να βγω έξω.
Τι άνοιξε εδώ? Οκ, φυσικά και θα με κυνήγαγε. Τι ντάι μου φωνάζεις? Μπογιά μου φωνάζεις να ψοφήσω. Δεν κατάλαβα. Μπογιά ή ψόφα, κάτι από τα δύο. Όχι, δεν θέλω να έρθω. Δεν θέλω να έρθω. Find a new exit. Αυτό κάνω ώρα τώρα, αλλά... Άντε, ξύπνησε βλαγία. Δεν είχαν μάθει από τα Five Nights at Freddy's που φτιάχναν οι Matronics τα οποία ξύπναγαν. Φτιάξετε κι άλλα το, καλά να πάθετε. Λοιπόν, The Angel, The Demon. Πάω από εδώ. Dreams come true. Κάτι άκουσα, θα πούμε ότι δεν ήταν τίποτα. Κασέτα. Οπότε η άλλη που της άρεσε να δουλεύει εδώ πέρα πήρε δουλειά από αυτή γιατί κάνει πια voice acting η άλλη. Για πάμε. Τώρα, ένας διάδρομος, είναι απλά ένας διάδρομος με μια πόρτα, δεν πάει ποτέ καλά. Ω, αυτός πήγε καλά. Εντάξει, Μπέντι, δεν μου φτάνες εσύ, έχουμε... Boris! Άρε... Μπράβο ρε, Boris. Μπορώ να σου χώσω 200. Μπορώ. Πάμε, Boris. Μας να δει ρολογάκι, δεν με χάλαγε. Α, όχι, εντάξει, έρχομαι. Ξέρεις εσύ. Looks like to open this, we need to throw 2 levers at once. You pick this one. I'll find the other. Find the other. Λοιπόν. Κούλω τα καλωδιάκια. Κουτσολίνα εδώ πέρα. Δεν του άρεσε. Τι είναι αυτό? Hit you. Hit me έλεγες. Λοιπόν, δεν ξέρω τι ήταν αυτό. Hit me. Σου χτύπησα εγώ. Μπορείς, εγώ βρήκα το διακόπτη, δεν ανοίγεις όμως. Λοιπόν, επειδή από ό,τι βλέπω δεν νομίζω να βρω κάτι. Μπορείς δεν θέλει να τραβήξει το μοχλό. Και το βίντεο έχει γίνει ήδη πολύ μεγάλο. Νόμιζα θα γίνει μικρότερο. Θα τα αφήσω κάπου εδώ. Και θα συνεχίσουμε σε part 2 γιατί το παιχνίδι είναι λίγο πιο μεγάλο από ό,τι περίμενα. Και θα δούμε εκεί τι θα κάνουμε εδώ πέρα. Οπότε, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Και θα τα πούμε πάλι σύντομα.